Να πούμε ότι έχουμε και την Αφροδίτη να βρίσκεται στο ζώδιο του Ζυγού, στη συγκεκριμένη νέα σελήνη, οπότε δίδυμοι Ζυγή και Υδροχόοι από τις 21 Δεκάτου και για έναν μήνα θα μπορείτε πραγματικά το επόμενο διάστημα να πείτε ότι υπάρχει αυτό που λέμε μια καινούργια αρχή στα αισθηματικά σας. Οι δίδυμοι θα νιώσετε τρομερά δημιουργικοί και από την άλλη θα έχετε την δυνατότητα να προχωρήσετε ίσως με ένα καινούριο πρόσωπο ή με ένα παλιό. Ο Νοέμβριος είναι μακριά, αλλά δεν μπορώ εγώ να καταπιεστώ και να πω τώρα θα μιλήσω γι' αυτό. Να θυμάστε ότι ο Νοέμβριος θα γίνει της επανασυνδέσεως. Όσοι ενδιαφέρεστε για επανασυνδέσεις και θέλετε μια δεύτερη ευκαιρία για μια σχέση, για κάτι από το παρελθόν, η ευκαιρία σας είναι ο Νοέμβριος του 2025. Είναι τόσο δυναμικό το πλαίσιο της επανασύνδεσης για εκείνη την περίοδο που πραγματικά μπορείτε να κάνετε θαύματα, ακόμη και αν έχετε περάσει από μια πάρα πολύ ίσως κακοποιητική σχέση στο παρελθόν και θέλετε πια να πείτε ότι έχασα ίσως την ευκαιρία την οποία ήθελα με έναν άλλον άνθρωπο γιατί είχα αυτή την κακοποιητική σχέση.